μετά το γαστριμαργικό ταξίδι θα σας ταξιδέψουμε στην Έδεσα. Μία από τις πιο όμορφες πόλεις της Ελλάδας, γιατί είναι καταπράσινη, γιατί έχει τους καταράκτες της, γιατί έχει αρχαιολογική και ιστορική κληρονομιά, γιατί έχει πολύ ωραία τοπικά προϊόντα και είναι και δίπλα το Καϊμακτσαλάν και μπορείτε να κάνετε και σκι. Πάμε μια βόλτα. Έδεσα ή αλλιώς η πόλη των νερών. Είναι μία από τις σημαντικότερες πόλεις της αρχαίας Μακεδονίας. Απέχει 88 χιλιόμετρα από τη Θεσσαλονίκη και είναι γεμάτη καταράκτες, ποτάμια, γέφυρες, λίμνες, παγωμένα βουνά και διαδρομές στην υδάτινη φύση της ορεινής Πέλλας. Λίγο πιο πάνω στέκει αγέροχος ο Λευκός Γίγαντας, το Καϊμακτσαλάν. Ενδιάμεσα όμορφα παραδοσιακά χωριουδάκια. Είμαστε μια πόλη η οποία βρίσκεται στους πρόποδες του βουνού του Καϊμάκτσαλαν, πολύ κοντά επίσης στο Βέρμιο. Έχουμε δύο χειροδρομικά κέντρα έγκυς της πόλης μας, τα οποία μπορούν να αναφέρουν τους τουρίστες. Έχουμε λίμνες, μια μεγάλη λίμνη Βεγορίτιδα και φυσικά μέσα στην πόλη της Έδεσας έχετε τους καταράκτες που είναι ένα μοναδικό, αν θέλετε, στοιχείο που υπάρχει στο κέντρο μιας πόλης. Η βλάστηση της περιοχής είναι πρωτόγνωρη. Η φυσική ομορφιά της, η αρχαιολογική και η ιστορική της κληρονομιά, τα καταπράσινα τοπία σε συνδυασμό με τους μαγικούς ήχους των νερών δημιουργούν κάτι μοναδικό. Οι καταράκτες της Έδεσας αποτελούν ένα εντυπωσιακό θέαμα. Βρισκόμαστε στο Πάρκο Καταρακτών και στους μεγαλύτερους καταράκτες σε όλη την Ελλάδα. Το καταράκτη Κάρανο, ο οποίος πέφτει από ύψος 70 μέτρων. Βρισκόμαστε καθισμένοι στο θρόνο της Βασίλισσας Έδεσας. Το πέρασμα από την παιδινή Μακεδονία στην ορεινή Μακεδονία, υψόμετρο 310 μέτρα και όπως λέει και ο Μενέλαος Λουντέμις, το σκαλοπάτι όπου πατά ο Θεός για να ανέβει στον ουρανό. Ακριβώς δίπλα στους καταράκτες είναι το μικρό σπήλαιο καταρακτών που παρέχει την είσοδο στον μαγεμένο κόσμο, όπου το νερό ακούγεται σαν από κάπου μακριά. Πίσω από τον Κάρανο, ένα περίτεχνο γεφυράκι προσφέρει την σπάνια ευκαιρία να σταθείτε μέσα σε ένα καταράκτη και να βραχείτε ελάχιστα. Λίγο πιο πάνω θα βρείτε το Υπαίθριο Μουσείο Νερού και το παλιό καναβουργείο της πόλης. Υπάρχει το Υπαίθριο Μουσείο Νερού, όπου οι άνθρωποι εδώ θέλουν να μας μοιήσουν σε μια άλλη εποχή, στην εποχή της προβιομηχανικής επανάστασης. Όταν περπατήσετε στην παλιά πόλη, την ιστορική συνοικία Βαρόση, θα νιώσετε ότι βρίσκεστε πολλά χρόνια πίσω. Η γειτονιά έχει διατηρηθεί εν πολλοίς όπως ήταν κατά την Οθωμανική περίοδο. Λιθόκτιστα καλντερίμια και χαμηλά κτίρια με εμφανή τα χαρακτηριστικά της παραδοσιακής μακεδονικής αρχιτεκτονικής. Βρισκόμαστε στο Βαρόση, στο ιστορικό κομμάτι της Έδεσας, της πόλης των νερών. Είναι μια περιοχή που είναι χτισμένη πάνω στο αρχαίο ελληνιστικό τείχος. Ήταν η Ακρόπολη της αρχαίας ελληνικής πόλης. Κάπου εκεί, κάποιες φορές, συναντάτε και κατοίκους της πόλης, ντυμένους με παραδοσιακές στολές, να χορεύουν μακεδονίτικα τραγούδια. Στην Έδεσα θα δείτε και την μεγαλύτερη έκθεση ερπετών της Ελλάδας. Το Δημοτικό Ενιδρείο Ερπετάριο Έδεσας άνοιξε τις πύλες του το 2001, το Μάιο. Έχουμε φτάσει αισίως στα 53 είδη υποείδη ερπετών. Είμαστε στη μεγαλύτερη έκθεση ερπετών της Ελλάδας αυτή τη στιγμή. Σε αυτή την πανέμορφη πόλη θα μάθετε και να πετάτε υπό τις οδηγίες έμπειρων εκπαιδευτών. Βρίσκεται σε εγκαταστάσεις της Αρολέσκης Έδεσας, στο χώρο του αεροδρομίου, στους πρόποδες του όρους Βόρας. Εδώ εμείς έχουμε σχολές οι οποίες δίνουν πτυχία για ανεμόπτερα, για υπερελαφρά, για παραπέντε και για αετούς. Στην πόλη των νερών έχουν τα δικά τους γλυκά, μαρμελάδες, κομπόστες και ποτά.
Οι φημισμένες φλογέρες με φύλλους φωλιάτας και γέμιση κρέμας, αλλά και λικέρ από φρέσκα φρούτα. Από διάφορα φρούτα όλα παραγωγής μας, που τους μεταποιούμε σε διάφορες μαρμελάδες, σάλτσες, υλικά του κουταλιού, λικέρ. Κοτόπουλα δικά τους που σιγοψύνονται στις ψισταριές και βέβαια δεν μπορείς να φύγεις από την πόλη αν δεν δοκιμάσεις το παραδοσιακό λουκούμι. Το λουκούμι στην Έδεσα πρωτοήρθε με τους πρόσφυγες το 1922 και από τότε έχει μία παράδοση στην Έδεσα. Ο Θεοφάνης είναι από το Κιάτο Κορινθίας. Μεγάλωσε στο Μαρούσι, αλλά κατέληξε στην Έδεσα ως βοοτρόφος. Είναι στην πόλη 30 χρόνια και όπως λέει δεν θα την άλλαζε με τίποτε. Η καθημερινότητά μου είναι σε πάρα πολύ χαλαρούς ρυθμούς. Είναι μια πολύ ωραία δουλειά. Και τώρα ήρθε η ώρα για σκι, ζεστό καφέ, πεντανόστιμα κρέατα, γλυκό κόκκινο κρασί και ετζάκι. Το χιονοδρομικό κέντρο του Καϊμάκ-Τσαλάν είναι ο καλύτερος χειμερινός προορισμός. Το Όρος Βόρας είναι το τρίτο μεγαλύτερο βουνό της Ελλάδας σε υψόμετρο 2.524 μέτρων. Από την Έδεσα είναι περίπου 40 χιλιόμετρα, 45 με 50 λεπτά με κάποιο γιοταχή. Εμείς έχουμε επιλέξει να δίνουμε και κάποιες άλλες επιλογές στους επισκέπτες χιονοδρόμους, όπως είναι η πίστα με τα snowmobile που έχουμε την οργανωμένη. Επίσης διαθέτουμε ένα εκδρομικό που πηγαίνει εκδρομή επάνω στα 2.524 μέτρα, όπου είναι το εκκλησάκι του προφήτη Ηλία στα σύνορα με τη Φύρο. Σε λιγότερο από μία ώρα από την Έδεσα και λίγο πριν το χιονοδρομικό κέντρο βρίσκεται ο παραδοσιακός οικισμός του παλιού Αγίου Αθανασίου. Σας περιμένει για ζεστές αγκαλιές στις ταβέρνες, τα καφέ και τα πέτρινα σοκάκια. Εκεί είναι όλα πέτρινα παραδοσιακά και οι κάτοικοι με πρόσωπα χαμογελαστά. Ο παλιός Αγίος Αθανάσιος αναζωοποιήθηκε και αναζωογονήθηκε από τη δημιουργία του χιονοδρομικού από το 1995 και μετά και έχει καταλήξει στην ιστορία αυτή εδώ πέρα που λέγεται πλέον τουριστικό θέατρο της Βορείου Ελλάδος. Ο Άγιος Αθανάσιος αυτή τη στιγμή εκπροσωπείται από 2.000 κλίνες, έχει πάνω από 10-15 εστιατόρια, έχει καλή νυχτερινή ζωή. Η Βαρβάρα γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Θεσσαλονίκη, ωστόσο τα άφησε όλα και εργάζεται πια στον Άγιο Αθανάσιο που όπως λέει δεν είναι μόνο χειμερινός προορισμός. Και το βουνό είναι μια πολύ καλή επιλογή για καλοκαίρι, δηλαδή το καλοκαίρι δεν είναι μόνο πάω για μπάνιο. Μπορείς να κάνεις πεζοπορία, να κάνεις βόλτα στο βουνό, να κάνεις ποδήλατο, υπάρχουν διάφορα πράγματα. Έστω και μια βόλτα στο χωριό να κάνεις, αξίζει τον κόπο καλοκαίρι. Στο γραφικό αυτό χωριό θα γευτείς τις ξεχωριστές γεύσεις της Μακεδονίας με ντόπια κρέατα, παραδοσιακές πίτες, δικά του τυριά και καλό κρασί και τσίπουρο. Τι λέτε για μια δική του συνταγή?